Καλησπέρα σας. Είμαι ο Μανώλης Κωστίδης, δημοσιογράφος του Sky και της Καθημερινής στην Κωνσταντινούπολη. Είμαστε μαζί με τον κύριο Βίρονα Νικολαίδη, πολύ γνωστό επιχειρηματία, αλλά δεν είναι οι ιδιότητες μας που μας ενώνουν μόνο εδώ. Οι δύο Κωνσταντινοπολίτες βρεθήκαμε εδώ στους Δελφούς για να συζητήσουμε για την ομογένεια της Κωνσταντινούπολης, όπου, για να δώσω μια σημερινή εικόνα, αριθμεί περίπου 2.000 ανθρώπους που έχουν απομείνει από έναν πληθυσμό που έφτανε στους 120.000 και υπάρχει επιθυμία που έχουμε συζητήσει πολλές φορές με τον κύριο Νικολαίδη να μπορέσουν να γίνουν κάποια βήματα έστω να σταθεροποιηθεί το νούμερο και να βελτιωθεί. Ναι, βρεθήκαμε δύο Κωνσταντινοπόλητες εδώ στους Δελφούς και μπορεί να μου πείτε λίγο για την καταγωγή σας και ποια είναι η διαφορά το να είναι κάποιος Ρωμιός. Γιατί εσείς έχετε και μια ζωή εδώ στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ποια είναι η διαφορά για σας? Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ, φίλε Μανώλη, θα πω, αν μου επιτρέπετε. Το Ρωμιός είναι μια πολυσύνθετη έννοια. Ξέρετε, ο ελληνισμός στην Κωνσταντινούπολη επέζησε 600 χρόνια. 600 και χρόνια. Και σήμερα μπορεί να είμαστε 2.000 ή ακόμη λιγότεροι. Εγώ δεν θυμούμαι όταν ήμουν ένα μικρό παιδάκι που ήμασταν 20.000. Και βέβαια η πόλη είναι μια κουλτούρα παγκόσμια. Είμαστε ελληνισμός. Είμαστε Βυζάντιο. Έχουμε πάλι πολλά από την Οθωμανική κουλτούρα, τα οποία έχουν κατησχύσει και στην ελληνική κουλτούρα, πολλά πράγματα τα οποία βλέπουμε και στην καθημερινότητά μας. Και πάνω απ' όλα είμαστε, θα έλεγα, κοσμοπολίτες, γιατί η πόλη είναι ένα σταυροδρόμι πολιτισμών και μπορούμε και βλέπουμε τα πράγματα από διάφορες πλευρές που μας βοηθάνε να είμαστε και πιο περίπλευροι και πιο αντικειμενικοί και πιο ψύχρεμοι σε κάποια πράγματα. Σήμερα, ο αριθμός των Κωνσταντινοπολιτών, των ομογενών, έχει μειωθεί σε δραματικά επίπεδα. Πιστεύετε πώς μπορεί να αλλάξει αυτή η πορεία? Δηλαδή, εγώ είμαι ο αντιπρόεδρος του ΣΥΡΚΙ, του Συνδέσμου Υποστήριξης Ρωμαϊκών Κοινοτήτων, και έχουμε τα στατιστικά. Αν δούμε τα στατιστικά, με τα σημερινά δεδομένα, σε 15-20 χρόνια μπορεί να είναι 150-200 άτομα. Γιατί μάλιστα μου το λέει και ο εκδότης της εφημερίδας Απογευματινή, μου λέγε, στεναχωριέμαι πάρα πολύ γιατί έχω περισσότερες αγγελίες θανάτου από βαφτίσεις, γάμους. Εσείς... Ξεκινάω με ένα ακράδαντα ναι και θα εξηγήσω γιατί. Όταν τελείωσα το δημοτικό στην Κωνσταντινούπολη το 1970, η μειονότητα αριθμούσε περί τα 20.000 άτομα και τότε ο πληθυσμός της πόλης ήταν 3 εκατομμύρια. 6 χρόνια μετά, τελειώντας το ζωγράφιο το 1976, ο πληθυσμός της πόλης γίνεται 6 εκατομμύρια και εμείς κατεβαίνουμε στα 10.000 γιατί είχε συμβεί στο μεταξύ το 1974 το Κυπριακό. Αποφυτώντας από το Πανεπιστήμιο το 1981, η Κωνσταντινούπολη ήταν 10 εκατομμύρια πια και εμείς στα 6.000 άτομα. Σήμερα, η πόλη είναι γύρω στα 20 εκατομμύρια και το 2000 είναι ένα πολύ, αισιόδοξο, ας μου τραπεί, αισιόδοξο, γενναιόδωρο. Αυτό μπορεί να αλλάξει. Δεν υπάρχει εμφορία ότι μπορεί να αλλάξει. Το θέμα είναι το πώς θα αλλάξει αυτό το πράγμα. Κανείς μπορεί να κάνει πολλές αναλύσεις περί αυτού, αλλά αν δούμε τον ελληνισμό, τους Έλληνες, διαχρονικά, πώς κινούνται, βλέπουμε ότι είμαστε ένας λαός ο οποίος είμαστε εντός εισαγωγικών εμπορικός λαός και κινούμαστε εκεί που υπάρχουν οι οικονομικά μας συμφέροντα. Αυτό το πράγμα το βλέπουμε και από τη μετανάστευση στη Γερμανία, το βλέπουμε και από τη μετανάστευση στην Αμερική, όπου οι άνθρωποι πάνε για ένα καλύτερο μέλλον και πολύ πολύ πρόσφατα, τελευταία 15 ετία, το ζούμε αυτό το πράγμα στο Ντουμπάι. Πριν από την κρίση, 15 χρόνια πριν,
ίσως και 10. Στο Ντουμπάι ήταν περίπου 500 Έλληνες. Σήμερα στο Ντουμπάι είναι περίπου 10.000 Έλληνες. Και υπάρχει μία ελληνική κοινότητα, μειονότητα, όπως θέλετε πέστε το, η οποία έχει εκκλησίες, έχει κόσμο, έχει εκδηλώσεις, είναι πολύ ζωντανή μια κοινότητα στο Ντουμπάι. Γιατί έφυγαν 10.000 συμπολίτες μας από την Ελλάδα και πήγαν και εγκαταστάθηκαν στο Ντουμπάι. Άρα μπορούμε να δούμε και την πόλη στο μοντέλο, όχι Ντουμπάι, δεν είναι Ντουμπάι, αλλά εννοώ σε αυτό το μοντέλο ότι κάποιοι μπορούν να έρθουν να εργαστούν εκεί στις εταιρείες. Το θέμα είναι πώς μπορούμε να πείσουμε συμπολίτες μας, είτε Έλληνες Κωνσταντινοπολίτες δεύτερης-τρίτης γενιάς, είτε Έλληνες Ελλαδίτες, αν και η σκούφια σχεδόν όλων και σε αυτή την αίθουσα και εδώ έχει να κρατάει πολύ από τη Μικρά Ασία, από την Τουρκία κλπ. Για να γυρίσουν πίσω. Και αυτό το λέω εδώ και περίπου 10 χρόνια. Υπάρχουν 3 προϋποθέσεις. Για να συμβεί αυτό, πρέπει πρώτα να υπάρχει ενεργός στήριξη, όχι ανοχή, της τουρκικής πολιτείας. Πρέπει η Τουρκία αυτό το πράγμα να το θέλει, γιατί αν δεν το θέλει η Τουρκία δεν γίνεται. Δεύτερον, χρειάζεται ενεργή στήριξη της ελληνικής πολιτείας. Και τρίτον, χρειάζεται η ενεργή εμπλοκή του ιδιωτικού τομέα, γιατί όπως είπαμε πρέπει να υπάρχει και κάποιο οικονομικό συμφέρον. Εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή και τα 3 υποπροϋποθέσεις υπάρχουν. Νομίζω θα συμφωνήσω κυρίως στο πρώτο σκέλος. Βέβαια, θα δούμε τα νούμερα, θα το συζητήσουμε. Αν δούμε τα τελευταία 20 χρόνια, υπάρχουν πολλές συζητήσεις για τα εσωτερικά της Τουρκίας, αλλά τουλάχιστον σε επίπεδο της ομογένειας, οι κυβερνήσεις του Ερντογάν έχουν επιστρέψει αρκετές περιουσίες στις κοινότητες μας. Το ορφανοτροφείο, το Πατριαρχείο λειτουργεί πολύ πιο άνετα και τώρα συζητείται και η επαναλειτουργία της Θεολογικής Σχολής της Χάλκης. Μάλιστα, ο Μητροπολίτης Δέρκο μου έλεγε μόνο ο Ερντογάν μπορεί να επαναλειτουργήσει τη Θεολογική Σχολή της Χάλκης. Αλλά το επόμενο βήμα αυτό που λέτε, δηλαδή το να αυξηθεί το νούμερο, δηλαδή από τους 2.000 να πάμε σε πόσους λέτε εσείς, ποιος είναι ο στόχος? Για μένα ο στόχος ήταν στην αρχή 5, μετά 10, μετά 20.000. Και το 20.000 δεν το λέω τυχαία, γιατί ενθυμούμε... Πώς θα πείθατε τον Τούρκο πρόεδρο για να το κάνει αυτό? Δηλαδή, για ποιο λόγο να το... Είχα την τύχη, την ευκαιρία όταν επισκέφθη στην Ελλάδα να είμαι το μόνο άτομο το οποίο δέχτηκε για συζήτηση. Και ένα από τα θέματα τα οποία του έθεσα, ανεπίσημα τον είδος επιχειρηματίας, ήταν αυτό. Και του λέω, κύριε Πρόεδρε, εάν δεν κάνουμε κάτι, μια κουβέντα αντίστοιχη, μετά από 20-30 χρόνια αυτή η φλόγα θα σβήσει. Δεν θα μείνει κανείς. Και μου λέει, δίκιο έχεις. Και λέω, κάτι πρέπει να κάνουμε. Και μου λέει, πάλι δίκιο έχεις. Και τότε είπα κάποια πράγματα τα οποία ίσως δεν μπορούν να υποθούν εδώ δημοσίως, αλλά μου είπε μεταξύ άλλων, εγώ λέει αυτή τη στιγμή, στη δική σας την κόκκινη σχολή, η κόκκινη σχολή είναι η πατριαρχική του μεγάλη του Γέννου σχολή, το λένε Κρεμοζή Μεκτέπ, έστειλα εκεί, λέει, τον υπουργό μου της παιδείας για να βοηθήσω πώς θα σταθεί κλπ. Όταν ήρθε ο λόγος στην εκκλησία του Μπαλίνου, μια εκκλησία που όπως ξέρετε την πήραμε, ήταν γκρεμισμένη και την ανακαινήσαμε και έγιναν θυρανίξια για πρώτη φορά μετά από 15 χρόνια, μου λέει, βέβαια, λέει, και εγώ, λέει, ανακαίνισα μια εκκλησία Σχυροχαλδαίων, έδωσε ο Ερντογάν, τουρκικό κράτος, $2 εκατομμύρια και είχε ανακαινήσει μερικούς μήνες πριν, το 23 αυτό, αρχές του 23, μια ορθόδοξη εκκλησία Σχυροχαλδαίων. Τώρα τι θέλω να πω με αυτό. Σε μια πόλη των 20 εκατομμυρίων ανθρώπων, το αν οι Ρωμαίοι από 2.000 θα γίνουν 20.000, πιστεύω, μιλώντας και με πολλούς φίλους οι οποίοι είναι και σε σημαντικές θέσεις και στην κυβέρνηση και στην τουρκική κοινωνία, είναι κάτι το οποίο το θέλουν. Το 80% υπάρχει ένα 20% το οποίο θα αντιδράσει, υπάρχει ένα 10% το οποίο θα αντιδράσει πολύ αρνητικά, αλλά οι ακραίοι, όπως ξέρετε, υπάρχουν σε όλες τις κοινωνίες. Αλλά το 80% είναι κάτι το οποίο θα το δει θετικά. Αρκεί να παρουσιάσουμε κάτι το οποίο είναι σοβαρό, κάτι το οποίο είναι συγκροτημένο και κάτι το οποίο να είναι έξω από τις ελληνοτουρκικές διαφορές. Αυτό, εμείς είμαστε, καταρχάς, είναι ξεκάθαρο ότι η ελληνική ομογένεια στην Κωνσταντινούπολη είναι θύμα
των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Αυτό είναι το σίγουρο. Ευτυχώς υπάρχει μια ομαλότητα, αλλά έχουν απομείνει και πάρα πολύ λίγοι. Ωραία, σε πρακτικό επίπεδο, γιατί και εγώ κοιτάω και το ρολόι εκεί με μεγάλα γράμματα. Λοιπόν, θέλω να πρακτικά. Πώς μπορούμε να πείσουμε κάποιους εκατοντάδες ανθρώπους να έρθουν? Δηλαδή, το πρώτο βήμα. Εσείς τι κάνετε? Εγώ τώρα είμαι επιχειρηματίας. Ωραία. Απασχολούμαι περί τα 1000 άτομα. Εάν υπήρχαν αύριο οι προϋποθέσεις, που δεν είναι δύσκολες, απλές προϋποθέσεις, τεχνικές προϋποθέσεις, πολύ εύκολα θα μπορούσαμε να μεταφέρουμε 100 άτομα, 200 άτομα από εμάς, να πάνε να εργαστούν για 2 χρόνια στην Τουρκία. Και αυτό το πράγμα έχω μιλήσει με πολλούς επιχειρηματίες, θα το κάνανε. Ποια είναι η οικονομική προϋπόθεση? Ένας άνθρωπος ο οποίος αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα κερδίζει, ας πούμε, τάξη μεγέθους, ένας δίος 1.000 ευρώ το μήνα. Εάν πάει στην Κωνσταντινούπολη, που είναι μια πολύ ωραία πόλη, στην Κωνσταντινούπολη για να ζήσει κανείς. Πιο ωραία πόλη. Η πιο ωραία πόλη του κόσμου, έστω. Που το επίπεδο ή το κόστος ζωής είναι αντίστοιχο με αυτό της Ελλάδος. Αν σε από τον άνθρωπο έδινες 2.000 ευρώ. Εσείς θα μπορούσατε να δώσετε αυτά? Δηλαδή, σαν επιχειρηματίας τώρα. Είναι ρεαλιστικό αυτό? Εμείς θα δίναμε ευχαρίστως τα μισά. Για τα άλλα τα μισά θα περιμέναμε μια επιδότηση αντίστοιχη ή μικρότερη επιδοτήσεων που δίνονται για διάφορους άλλους κλάδους που είναι στην Ελλάδα. Βέβαια, τώρα εκεί υπάρχει ένα τεχνικό θέμα, είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση τα λεφτά τα οποία παίρνουμε, επιτρέπεται, δεν επιτρέπεται κλπ. Αλλά σε επίπεδο concept αυτό μπορεί να λυθεί. Και τι κάνουμε εμείς τώρα, για να μην λέμε. Γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω. Για να μην πρακτικά. Κάνουμε, ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή γίνεται μία μελέτη, την οποία την έχουμε αναλάβει εμείς. Μία βαθιά μελέτη που αντίστοιχη της δεν έχει γίνει και έχει ανατεθεί στην Ernst & Young, στην EY, Ελλάδος και Τουρκίας από κοινού. Έχει συμπληρωθεί περίπου κατά τα 2/3, τώρα είναι στο τελευταίο τρίτο η μελέτη, και ως αποτέλεσμα θα βγουν κάποιες δράσεις συγκεκριμένες, οι οποίες πρέπει να γίνουν την επόμενη πενταετία, και αυτή η μελέτη μετά θα πρέπει να πάρει την έγκριση του Πρωθυπουργού της Ελλάδος και του Προέδρου της Τουρκίας. Αυτό εντάσσεται στη θετική ατζέντα. Ξέρετε, η θετική ατζέντα είναι το που συμφώνησαν οι δύο κυβερνήσεις τα τελευταία 3 χρόνια. Είναι ότι εμείς έχουμε κάποια προβλήματα, κάποια πολιτικής φύσεως προβλήματα, σε κάποιους τομείς. Αυτά είναι για να τα λύσουν οι πολιτικοί, οι διπλωμάτες. Πλην αυτών όμως υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία θέλουμε να τα προωθήσουμε γιατί αφορούν κοινά μας συμφέροντα. Είναι ο τουρισμός, είναι η ναυτιλία, είναι η επιχειρηματικότητα. Εάν λοιπόν εντάξουμε και το θέμα της αναβίωσης της δρομιοσύνης στην πόλη στη θετική ατζέντα, με έναν τρόπο ο οποίος να είναι αποδεκτός και όχι απλά αποδεκτός, να είναι κάτι το οποίο να το θέλουν ουσιαστικά και οι δύο κυβερνήσεις, επειδή θα βοηθήσει στην κατανόηση και ενδεχομένως μπορεί να βοηθήσει και μεσοπρόθεσμα και στην επίλυση κάποιων προβλημάτων. Γιατί θα ήθελα να πω και είναι μια ωραία γέφυρα, νομίζω. Είναι μια ωραία γέφυρα, γιατί ξέρετε, θα συμπληρώσω να πω και κάτι ακόμη. Τώρα, εμείς οι Κωνσταντινοπολίτες έχουμε την δυνατότητα και βλέπουμε τα πράγματα λίγο πιο ψύχραμα και από τις δύο πλευρές. Και η αλήθεια από πολλές πλευρές έχει πολλές απόψεις. Χωρίς να μπω όμως σε καμία πολιτική τοποθέτηση, αυτό που μπορώ να πω με τα βεβαιότητας είναι το εξής. Εάν οι Έλληνες καθίσουμε και δούμε πραγματικά, προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι είναι αυτό που δημιουργεί πρόβλημα στους γείτονές μας, στους Τούρκους. Να τους καταλάβουμε ποιο είναι το πρόβλημά τους. Και κατά αντιστοιχεία, εάν οι Τούρκοι κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα, καθίσουν και προσπαθήσουν να κατανοήσουν ποιο είναι το πρόβλημα, ρε παιδί μου, των Ελλήνων, πιστεύω ότι το 50% των προβλημάτων απλά δεν υφίσταται. Είναι στη σφαίρα της φαντασίας και των δύο πλευρών. Και υπάρχει μετά ένα πολύ σοβαρό άλλο 50%, μην το υποτιμήσουμε, το οποίο είναι για τους πολιτικούς, για τους διπλωμάτες να λυθεί. Εγώ σε αυτό θα προσθέσω, υπάρχει το ιστορικό βάρος, που οι ιστορίες που μαθαίνουν και οι δύο πλευρές συνεχίζουν να δημιουργούν και αυτή τη συνείδηση. Δυστυχώς, ναι. Αυτό. Αλλά αυτό που
η προσπάθεια ομαλοποίησης των σχέσεων Ελλάδος και Τουρκίας μπορεί να φέρει και άλλες ευκαιρίες εκτός από αυτά που είπατε, ας πούμε, για εσάς. Δηλαδή, άλλος ένας επιχειρηματής τι μπορεί να κάνει, ή ένας νέος σήμερα που μας ακούει, ένας φοιτητής. Λοιπόν, να ολοκληρώσω αυτό που ξεκίνησα πριν. Άρα, λοιπόν, το να γυρίσει και να ξαναυπάρξει η ελληνική μειονότητα δεν είναι να πάνε οι επιχειρηματίες στην πόλη. Πρέπει να γίνει και αυτό, αλλά οι επιχειρηματίες 1, 2, 3, 5, 10, 100. Πρέπει να γυρίσει κόσμος. Κόσμος σημαίνει άνθρωποι οι οποίοι θα εργαστούν και θα δημιουργήσουν οικογένειες εκεί. Ποιοι είναι αυτοί? Είναι είτε εργαζόμενοι, είτε φοιτητές. Η Τουρκία σήμερα έχει ένα εξαιρετικό σύστημα αγγλόφωνων πανεπιστημίων, πάνω από 40 πανεπιστήμια. Και ιδιωτικά. Πολύ καλά πανεπιστήμια, δεν υστερούν πολλά εξ αυτών, μάλιστα κάποια είναι εξαιρετικά από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Άρα λοιπόν, εάν πάνε μερικοί χιλιάδες φοιτητές, στο Λονδίνο σήμερα, στην Αγγλία, φοιτούν περίπου 120.000 Έλληνες. Εάν λοιπόν πάνε 3-5 χιλιάδες και σπουδάσουν στην Τουρκία, είναι όλο αυτό το κομμάτι τα οποία βγαίνουν από τη μελέτη ήδη, και αν πάνε και επιδοτηθούν κάποιες θέσεις και δοθούν οι σχετικές άδειες εργασίας και σε κάποιους εργαζόμενους, το 5.000 που λέω είναι ένα απλό νούμερο. Οι άνθρωποι αυτοί κάποιοι θα μείνουν εκεί. Ένα 30-40% θα δημιουργήσει οικογένεια, κάπου θα γνωριστούν, κάπου θα παντρευτούν, κάπου θα κάνουν παιδιά, και αυτό το πράγμα είναι μια μαγιά για τη συνέχεια. Αλλά το θέμα σε πρώτη φάση είναι οικονομικό. Πρέπει να στηριχτεί οικονομικά, που είναι το εύκολο, θεωρώ. Πιο σημαντικό είναι να βάλουν τη στήριξή τους και οι δύο κυβερνήσεις, που δεν νομίζω ότι υπάρχει αντίρρηση, γιατί αυτό, για να μπορέσει να έχει πιθανότητα επιτυχίας, πρέπει να ξεφύγει, να είναι έξω από τα προβλήματα των δύο χωρών. Αυτό είναι η μειονότης, οι δύο μειονότητες, και μάλιστα σε αυτό το πράγμα δεν ξέρω τι ρόλο αν θα μπορούσε να παίξει και η μειονότητα που υπάρχει εδώ στην Δυτική Θράκη. Εγώ είμαι, αλλά πρέπει να είναι έξω από τα πολιτικά δρόμενα. Εγώ πιστεύω και οι μειονότητες δεν πρέπει να, δηλαδή, δεν πρέπει να υπάρχει αυτή. Εντάξει, οι συνθήκες υπάρχουν, αλλά πρέπει να αφαιθούν μόνες τους. Δηλαδή, να μην μπαίνουν στα νερά της βαθιάς πολιτικής ατζέντας. Γιατί όταν μπαίνουν εκεί, αρχίζει η αντιστοιχεία. Εσύ έκανες αυτό, δεν κάνω εγώ αυτό, δεν κάνω εκείνο. Δηλαδή, εδώ το έχουμε ακόμα και στους διορισμούς των καθηγητών, το ζούμε αυτό στα σχολεία μας πολλές φορές. Υπάρχουν δυσκολίες. Μα δεν πρέπει να ξεχνάμε το εξής, ότι η μειονότητα, η μουσουλμανική που υπάρχει εδώ στην Δυτική Θράκη, είναι Έλληνες πολίτες. Οφείλουν να ακολουθούν τους νόμους της πολιτείας της Ελλάδος και διέπονται από τους νόμους της πολιτείας της Ελλάδος. Κατά τη στοιχεία νοικοσανοπολίτες είναι Τούρκοι πολίτες και διέπονται από τους νόμους της Τουρκίας. Άρα η κάθε χώρα πρέπει να δίνει την δυνατότητα σε δική της μειονότητα να μπορεί να ζει καλά, να αναπτύσσεται καλά, να μην δημιουργεί προβλήματα, να μην ασχολείται με την εσωτερική πολιτική και να κοιτάζει τα του οίκου της. Αυτό προσπαθούμε και στην πόλη, αλήθεια, αλλά αυτό το όραμα τι βάθος έχει, δεκαετίας? Θα έλεγα σε πρώτη φάση, ξέρετε τώρα να πεις ότι θα πάμε να κάνουμε ένα πράγμα σε 10 χρόνια, 10 χρόνια είναι πολύ μακριά, ο κόσμος κινείται πολύ γρήγορα. Για να φέρουμε αυτά αποτελέσματα, πρέπει να πούμε ότι τα επόμενα 3 χρόνια τι θα κάνουμε. Και στα επόμενα 3 χρόνια πρέπει να πούμε ότι από 2.000 ανθρώπους που είμαστε τώρα φτάσαμε στις 5.000. Δηλαδή μέσα στο 26, και για να γίνει αυτό το πράγμα πρέπει να υπάρχουν ισχυρές κυβερνήσεις και από τις δύο πλευρές. Μέσα στο 26 πρέπει να φέρουμε, η μελέτη δηλαδή τελειώνει σε 2-3 μήνες, πρέπει να πάρει την έγκριση. Τέλος, μέσα στο 25 και στο 26 πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε κάποια απτά αποτελέσματα και μετά 27-28. Και στο τέλος της τριετίας να αναθεωρήσουμε, αλλά εγώ θα έλεγα 3-5-10 χρόνια. Έχω έναν προβληματισμό με το παράδειγμα της Σύμβρου. Βέβαια και άλλο μοντέλο είναι. Επειδή δόθηκαν βοήθειες και από το ελληνικό κράτος και από άλλους φορείς, πήγαν κάποιοι να εγκατασταθούν, τα σχολεία άνοιξαν, έρχονται οι μαθητές που έχουν καταγωγή από την Ύβρο, οι γονείς τους, πάνε στο σχολείο εκεί. Μεγάλο κίνητρο είναι ότι πάνε στις Πανελλήνιες ως ομογενείς, δίνουν εξετάσεις, φεύγουν, τελειώσαμε. Άρα ένα πράγμα που δεν λειτουργεί ουσιαστικά, δεν μένει κανένα στην Ύβρο νέο αίμα. Αυτό στην πόλη μπορούμε να το πάθουμε και αυτό. Τώρα κοιτάζω τα ποτήρια
Γιατί θα τα πετάξουμε. Ξέρετε, είναι η λογική του μισού γεμάτου ή του μισού άδειου του τεπιού. Αυτό είναι γεμάτο τώρα. Εδώ είμαστε για να συζητήσουμε. Ναι. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι το παράδειγμα της Ύμβρου, καταρχήν, είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα. Η Ύμβρος, ένα νησί που είχε έντονο ελληνικό στοιχείο, κατά πλειοψηφία 80% ίσως και περισσότερο, που το ελληνικό στοιχείο είχε σχεδόν εξαλειφθεί, οι περιουσίες εκεί είχαν εγκαταλειφθεί και είχαν μείνει καμιά 150 άτομα, με μέσο όρο ηλικίας πάνω από 70. Ξαφνικά έγιναν κάποια πράγματα και με την ουσιαστική προώθηση από τον πατριάρχη μας. Λοιπόν, και το αποτέλεσμα είναι ότι πραγματικά σήμερα στην Ύμβρο, ας ξεκινήσουμε από τα θετικά, υπάρχουν πάνω από 700 άτομα, μόνιμοι, υπάρχει σχολείο. Επιδοτούμενοι. Θα έρθω σε αυτό. Υπάρχει σχολείο και υπάρχει ξαφνικά μια κοινότητα εκεί, η οποία κοινότητα δημιουργήθηκε με βάση το οικονομικό κίνητρο. Μέχρι εδώ είναι το γεμάτο ποτέ. Ποιο είναι το σημείο το οποίο αυτή τη στιγμή χρειάζεται βελτίωση? Είναι ότι τα οικονομικά κίνητρα ήταν και παραμένουν τέτοιου είδους που δεν σπρώχνουν για το επόμενο βήμα. Δηλαδή, όταν δίνεις ένα οικονομικό κίνητρο, αυτό το οικονομικό κίνητρο δεν μπορεί να παραμένει εσαΐ το ίδιο. Άρα, λοιπόν, αν πας να δώσεις ένα οικονομικό κίνητρο 100, ό,τι είναι αυτές οι 100 μονάδες, θα πεις εγώ για 2 χρόνια σου δίνω 100, τον τρίτο χρόνο αυτό κατεβαίνει στο 80 και πρέπει εσύ να βρεις τρόπο να συμπληρώσεις το 20. Τον τέταρτο χρόνο κατεβαίνει στο 60. Αυτό ακόμη δεν έχει συμβεί στην Ύμβρο. Και βέβαια η Ύμβρος είναι λίγο πιο δύσκολο παράδειγμα από οικονομικής πλευράς. Ναι, το καλό είναι το πιο μικρό μέρος, αλλά είναι και ένα νησί που μόνο από τουρισμό. Εγώ το είπα ότι ένας μαθητής, έστω ένας μαθητής, δεν έχει εμπιστεύσει. Δηλαδή αυτό με προβληματίζει πολύ. Πρέπει να δουλευτεί, αλλά η Κωνσταντινούπολη δίνει άλλες δυνατότητες. Σωστό. Είναι πολύ μεγαλύτερο. Άρα λοιπόν εγώ πιστεύω ότι πρέπει να υπάρξει ένα οικονομικό κίνητρο, το οποίο πρέπει να πει σε κάποιους εσύ για 2 χρόνια έχεις αυτή την επιδότηση. Τον τρίτο χρόνο συνεχίζεις να έχεις επιδότηση, αλλά η επιδότησή σου είναι κατά 25% λιγότερο. Τον τέταρτο χρόνο κατά 50% λιγότερο. Και η επιδότηση δεν πρέπει να είναι μονόπλευρη, δηλαδή οικονομική. Όπως είπες, το να δίνει τη δυνατότητα κανείς να πάει στο πανεπιστήμιο. Η Ύμβρος δεν έχει πανεπιστήμιο. Άρα κάποιος πρέπει να φύγει. Όταν είναι στην Κωνσταντινούπολη όμως, υπάρχουν εξαιρετικά τουρκικά πανεπιστήμια. Δημιουργούνται τώρα αυτή τη στιγμή σχολές ελληνιστικές σε τουρκικά πανεπιστήμια. Τα τουρκικά πανεπιστήμια είναι αγγλόφωνα, αναγνωρίζονται παντού. Άρα λοιπόν ένας νέος ο οποίος τελειώνει το λύκειο της πόλης, και θα πω κάτι και σε αυτό που ετοιμαζόμαστε να κάνουμε εμείς, τελειώνοντας το λύκειο της πόλης, αν έχει την επιλογή να πάει σε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο ή σε ένα αγγλόφωνο τουρκικό πανεπιστήμιο, θα πρέπει να μπορεί να κάνει αυτό το ζύγισμα. Και αν η οικογένειά του είναι στην πόλη, αν οι γονείς του είναι στην πόλη, γιατί εργάζονται και οι δύο εκεί, μπορεί και να επιλέξει κάτι να το κάνει εκεί. Αυτό εύχομαι και εγώ. Κάτι θέλω να πείτε για τα λύκεια, τα οποία το έχουμε μιλήσει λιγάκι. Ναι. Και τις υποτροφίες. Η πόλη πάντοτε, Κωνσταντινούπολη τελευταία εκατοντάδες χρόνια, ξεχωρίζει για 2 πράγματα. Το Πατριαρχείο, που είναι το κέντρο της Ορθοδόξου πίστεως, και τα γράμματα. Πολύ καλά σχολεία. Λόγω των συνθηκών, ιδιαίτερα τα τελευταία 50-70 χρόνια, η οικονομική άνθηση ήταν περιορισμένη για επιχειρηματίες. Τώρα τα πράγματα αλλάζουν, αλλά οι επιχειρηματίες από την πόλη είναι λίγοι, ελάχιστοι. Λοιπόν, τα σχολεία μας ήταν εξαιρετικά σχολεία. Όταν πριν από 30-35 χρόνια αποφύτησα εγώ, το ζωγράφιο λύκειο δεν είχε να ζηλέψει τίποτα από τα καλύτερα τουρκικά ή ελληνικά ιδιωτικά λύκεια. Σήμερα δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι έτσι. Η κατάσταση δεν είναι καλή. Ξεκινήσαμε λοιπόν εμείς ως People σε μια προσπάθεια για να τονώσουμε το ενδιαφέρον, δίνοντας τα τελευταία 3 χρόνια υποτροφίες εις μνήμην διακεκριμένων καθηγητών μας, οι οποίοι ήταν εκεί και δουλεύανε συνέχεια και ούτε ιδιαίτερα έκαναν τίποτα από όλα αυτά, απλά τα παιδιά να πάνε καλά, διαφορετικές εποχές. Και από του χρόνου έχουμε αποφασίσει
να αναλάβουμε, εντός εισαγωγικών η λέξη αναλάβουμε, όλα τα παιδιά, είναι περίπου 300 παιδιά στην πόλη και στην Ύβρο, τα οποία μετά από 3-4 χρόνια, όταν τελειώνουν το σχολείο τους, με ενισχυτική διδασκαλία, την οποία θα προσφέρουμε εμείς, είτε στην αγγλική γλώσσα. Όταν τελειώνουν, τα αγγλικά τους να είναι επίπεδου ενός εξαιρετικού ελληνικού ιδιωτικού σχολείου. Είτε στα ελληνικά τους, τα οποία σήμερα είναι πολύ αδύναμα. Ένα φροντιστήριο ουσιαστικά. Ναι, ένα πολύ μεγάλο, μοντέρνο τρόπο. Είτε στα STEM, δηλαδή στα μαθηματικογενή, υπολογιστές, τεχνητή νοημοσύνη, όταν τελειώνει, φιλοδοξούμε μετά από 5 χρόνια, ή 3 με 5 χρόνια, ένας απόφοιτος ζωγραφίου λυκείου της Πατριαρχικής Μεγάλης του Γένους Σχολής ή του Ζαπίου Παρθεναγωγείου, που πια δεν είναι Παρθεναγωγείο, είναι μικρό, το επίπεδο γνώσεων του να μην έχει να ζηλέψει τίποτα αυτό το παιδί από ένα απόφοιτο είτε του Κολεγίου Αθηνών, είτε κάποιου πολύ καλού ιδιωτικού σχολείου, είτε αν θέλετε ενός εξαιρετικού της Ροβερτίου ή κάποιου του γερμανικού σχολείου της πόλης. Για να καταλήξουμε σιγά σιγά, εγώ ήθελα να προσθέσω κάτι και πράγματι πρέπει να γίνουν αυτά. Γίνονται και υπάρχουν και πολλοί ευεργέτες όπως και εσείς που βοηθούν και το δημιουργικό εργαστήρι που είναι ο βρεφονιπιακός σταθμός στην Κωνσταντινούπολη, το συσίτιο και τα σχολεία μας. Ανάμεσα στους είναι και ο κ. Ζαραφούζος και η Τράπεζα της Ελλάδος, άνθρωποι πολλοί, και όπως και το Ίδρυμα Κωνσταντακόπουλου. Αυτό που ήθελα να πω όμως, σαν ιδέα, επειδή έχουμε ανάμεσα μας κι άλλον έναν Κωνσταντινοπολίτη, τον Ανδρέα τον Ρομπόπουλο, και δημοσιογράφος ανταποκριτής του Μέγκα, αλλά και εκδότης εφημερίδας Ηχό στην Κωνσταντινούπολη, να μια ιδέα να στηρίξουμε και τις 2 εφημερίδες που έχουμε στην Κωνσταντινούπολη, να έχουμε δημοσιογράφους εκεί. Δηλαδή να εργαστούν νέα παιδιά, γιατί χρειάζεται και συνέχεια. Έχουμε 2 ελληνικές εφημερίδες, η μία 50 ετών, η άλλη 100 ετών και με ελάχιστες αναγνώσεις δυστυχώς. Εμείς δεν μας αρέσει να διαφημιζόμαστε, όχι, αλλά επειδή εγώ το λέω επειδή μας παρακολουθούν, ναι. Εύχομαι και επιχειρηματίες να το σκέφτουν και αυτό για να στηρίξουν και τις εφημερίδες. Εμείς στηρίζουμε ενεργά, έμπρακτα και την Ηχό και την Απογευματινή τα τελευταία χρόνια. Το γνωρίζω. Εγώ το πάω για να τα ακούσουν άλλοι εδώ. Όπως επίσης έχουμε ουσιαστικά φτιάξει και τον παιδικό σταθμό στη Χαλκιδόνα. Κάνουμε πολλά πράγματα, τα οποία τώρα δεν είναι για να τα διαφημίσουμε. Και αυτό πολύ σημαντικό έργο. Γιατί η Χαλκιδόνα είναι στην ασιατική όχθη της Κωνσταντινούπολης. Τελειώνουμε. 2 λεπτά καθυστερημένα μπήκαμε κι εμείς. Λοιπόν, η Χαλκιδόνα είναι στην ανατολική όχθη της Κωνσταντινούπολης και έχει σημασία ότι άνοιξε εκεί ένας βρεφονιπιακός σταθμός, διότι στην πόλη των 20 εκατομμυρίων υπήρχε ένα σοβαρό ζήτημα. Τελειώνοντας. Πάντως, τελειώνοντας, θα ήθελα να κάνω μία έκκληση. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια όλων. Χρειαζόμαστε τη συμβολή όλων. Ο καθής με τον τρόπο του από το δικό του μετερίζει, κάποιος οικονομικά, κάποιος μη οικονομικά. Η πόλη έχει μεγάλη αγκαλιά. Όλοι μας κατά βάθος ξέρουμε οι γιαγιάδες μας, οι παππούδες μας, κάπου από εκεί κρατάνε. Εμένα ο παππούς μου, πλευράς πατέρα μου, ήταν τα Μουδανιά που πήγε στην πόλη. Η γιαγιά μου ήταν από την Άνδρο που πήγε στην πόλη. Υπάρχει ιστορία αιώνων. Οι περισσότεροι την έχετε επισκεφθεί. Σας περιμένουμε με μεγάλη αγκαλιά και κάθε φορά που έρχεται στην πόλη να σκέφτεται ότι υπάρχει εκεί μία μειονότηση, κάποια αδέλφια σας, που περιμένουμε με οποιοδήποτε τρόπο τη συμβολή σας για την αναζωογόνηση αυτής της εστίας. Μην αφήσουμε το κερί να σβήσει. Αυτό προσπαθούμε όλοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία και τη συζήτηση.